Hey, yo! Σήμερα θα σας δείξω ένα βίντεο στο Hero Zero με την ομάδα μου, στο True 3, στο τουρκικό, Kill Em All. Να χαιρετήσουμε την ομάδα. Θα σας δείξω τους παίχτες. Ψυχοπάθη GR. Ανεβαίνουν όλοι πολύ γρήγορα. Εγώ πάω λίγο χαλαρά για να δω αν τον έχω. Δεν έχω το VIP. Αν και για τόσο μικρό level έχω πολλά κέρματα. Ο Κώστας, Dominate, δεν ξέρω πώς το λένε. Ο Guess Who GR είναι και αυτός YouTuber. Θρύλος Ηλίας, Edlstev, Self, Tuaka, Crazy Music, Guess Who, Jamal, Greek Shirt και ο μικρότερος είναι Phantom Duck. Στην ομάδα μπήκαν Donuts, συγκεκριμένα έβαλα πάω στο 314. Πάω να κάνω μάχες. Θέλω να ανέβω σε Μπρούτζινο 1. Και το level μου έχω αρκετές καλές δεξιότητες. Οπότε βλέπω αν άνοιξε τέτοια ωραία ένα donut. Εδώ ωραία. Προπονήσεις θα αρχίσω να κάνω όταν μεγαλώσω λίγο ακόμα, στα 20 level και μετά. Θα σκέφτομαι μόνο τις προπονήσεις. Πάμε να βρούμε ρούχα. Αυτό είναι πολύ καλό. Τώρα τι κάνει donut. Θα δώσουμε το ένα donut ώστε να βρούμε καλύτερα ρούχα. Πλην 12. Συν 33. Αυτό παρόλο που είναι συν, δεν θέλω να το... Αυτό... Αν είχα τον χαλαιόζα, αυτό παρόλο που είναι συν, δεν θέλω να το βάλω γιατί θα είναι χαμηλά το μάτι. Και δεν το θέλω τόσο πολύ χαμηλά. Να ανεβάσω λίγο... Ωραία, πήρα και οι μπαταρίες, μπαίνω λίγο GR14 να κάνω μόνο προπονήσεις και να βάλω αποστολή. Πήρα και donut. Κοντεύω... Άμα δεν ξεκλείδωνα κατά λάθος όταν ήμουν από tablet την πολυδιεργασία, τώρα θα έχω 20 donut και θα πάρω κι άλλα 5 από το τουρνουά. Μπαίνω λίγο και GR για να βάλω αποστολές και προπονήσεις. Και συνεχίζουμε το 3. Εδώ τον κέρδισα. Βάζω εδώ, διορθώνω αντοχή. Ωραία, μειώνουμε. Χιλιάδες. Αυτό το άλλο screen. Ανέβηκα και level και κοντεύω να ξανανέβω. Το δείχνω στην ομάδα. Μπαίνω λίγο στο GR14.
Mr. Fox είναι το καινούριο μέλος στο GR14 στην ομάδα Blue Criminals. Πάω να βαρέσω αυτούς, να πάρω κέρματα και να τα βάλω στα skills. Αυτό μου θυμίζει για κάτι στο τσέχικο. Παίρνω πάρα πολλά κέρματα. Αμμονεύουν full. Χρησιμοποιούν το μόνιμο σφυρί. Αυτοί το είχαν εφευρέσει πρώτα από την Ελλάδα. Δυστυχώς. Αλλά στην Ελλάδα το έβαλε ο Drew Super Duper. Και από αυτόν παίρνω πολλά κέρματα. Ωραία. Έχω να βάλω στον ήρωά μου 12.000 κέρματα. Και 2 ρούχα. Ωραία. Ωραίο. Ανέβασε αυτό που ήθελα. Πλην 6, πλην, όλα πλην. Και τώρα πάμε όλα να τα βάλουμε σε δεξιότητες. Όλα πλην εκτός από αυτό. Τώρα τις έχω ισορροπημένες. Αρκετά καλές πιστεύω για 16 level. Και ειδικά μου βάλω και αυτά τα 12.000. Είναι σαν τα εκατομμύρια. Τα 12.000 κέρματα όταν είσαι μικρό level. Πάω πρώτα αυτό 200. Μετά θα ανεβάσω αυτό. Μέχρι όσο πάει. Τώρα θα τα πίσω έτσι. Πήρα ήδη ένα κατόρθωμα. Ωραία. Τα skills μου ανέβηκαν πάρα πολύ. Συν 6 δωρεάν βαθμοί. Πολύ πολύ καλά. Ωραία. Τώρα πάμε να δούμε ρούχα. Αυτό είναι πολύ καλό. Παρότι είναι πλην, θα το βάλω. Όχι, δεν θα το βάλω. Θα το πουλήσω. Η ζώνη αυτή θα βάλω. Δεν μπορώ την αγοράσω λόγω κερμάτων. Μπαίνω λίγο ξανακάνω αποστολές και προπόνηση. Βρήκα και κατόρθωμα, ναι, με 18.000 εμπειρία. Ανεβάζει κατευθείαν level. Τώρα πάμε να βαρέσουμε εδώ πέρα. Ειδική, όχι. Το φάμε. Συν 33, πολύ καλό. Θα το βάλω να πληθεί όμως γιατί μου κατεβάζει το μάτι. Δεν ξέρω τι να κάνω. Δεν ξέρω. Λοιπόν, αυτό ήταν ένα από τα βίντεο μου. Ήθελα να δείξω την ομάδα μου στο τουρκικό. Ανεβαίνουμε δυναμικά. Ωραία, είχα donuts. Να αλλάξω στο 15. Αρκετά καλό. Το βάζω παρότι μου